Γεια σας παιδιά, καλώς ορίσατε σε ακόμα ένα βίντεο και σήμερα θα δούμε το τηλεχειριστήριο που αγόρασα για το PC. Είναι αυτό εδώ, βλέπετε και την εικόνα, για τα Windows 7, Vista και XP. Αλλά από ό,τι ξέρω πρέπει να είναι για κι άλλα και να μην είναι μόνο αυτά, αλλά αυτά είναι τα βασικά μάλλον που θα είναι. Λογότυπο PC εδώ πάνω. Έχουμε γράψει την μάρκα και δίπλα δείχνει κάποιους κανόνες, γράφει κιόλας και εδώ κάτω τι πρέπει να είναι αυτά δεν ξέρω. Πίσω εδώ και άλλοι κανόνες και τι πρέπει να κάνεις. Εδώ πως είναι στα πλάγια και τα ίδια πάλι. Λοιπόν, πάμε στο από μέσα, το καλό. Το εξετάζω τώρα. Το έχω από χθες και άστε το κουτί για κάτω και το εξετάζω. Είμαστε στο χωριό μου και κάνω βίντεο εδώ. Το κακό είναι νομίζω ότι το καλό μάλλον είναι ότι δεν έχει βαλάκια. Δεν φαίνεται και πολύ καθαρά. Δεν έχει βαλάκια, έχει μοχλό. Να το. Εδώ. Να το φαίνεται καλύτερα. Δεν έχει βαλάκια. Εδώ πάνε η μάρκα και εδώ δεν πρέπει να βλέπετε τι έχει. Εδώ έχει ένα κουμπιά εδώ πέρα και εδώ και εδώ και άλλο και εδώ και το mode. Εδώ οι δύο μοχλοί και λειτουργεί με νούμερα. Εδώ είναι το στικάκι που μπαίνει στο PC και το δικό μας το PC το καινούργιο που έχουμε στο χωριό παίρνει 3 τέτοια και ολονών 3 πρέπει να παίρνει τηλεχειριστήρα και άλλα πράγματα, όχι μόνο. Αλλά είναι USB αυτό και μπαίνει στις υποδοχές για USB. Εδώ. Μόνο υποδοχές για USB. Λοιπόν, έχω και κάτι άλλο να σας δείξω και καινούργια ακουστικά. Να τα, διπλώνουνε κιόλας, ανοίγουνε. Με αξιλαράκι εδώ πέρα. Το right και το left, για να ξέρω ποιο είναι το δεξιά και τα αριστερά. Ανοίγουνε κιόλας. Μέχρι εδώ πηγαίνουνε. Να δούμε. Μέχρι τόσο ανοίγουνε. Δεν ξέρουμε πόσο θα αντέξει. Πόσες τούμπες θα αντέξει. Το κακό είναι ότι δεν έχει μικρόφωνο. Αλλά είναι καλό. Αυτό ήταν το καινούργιο unboxing, το πρώτο μου unboxing και μάλλον θα βγάλω κι άλλο unboxing. Αυτά. Μην ξεχάσετε subscribe και like αν σας άρεσε το βίντεο. Τσάγια παιδες, άντε γεια.